Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα δούμε μαζί την τεχνική του wash. Το βίντεο αυτό απευθύνεται σε αρχάριους μοντελιστές, σε ανθρώπους που τώρα μπαίνουν στον κόσμο του μοντελισμού και απλά θέλουν να μάθουν μία-δύο απλές και εύκολες τεχνικές για να δώσουν περισσότερη αληθοφάνεια στα μοντέλα τους, πιο πολύ ζωντάνια. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα δούμε τη χρήση δύο βασικών υλικών. Το πρώτο υλικό είναι τα λάδια ζωγραφικής. Το δεύτερο υλικό είναι τα έτοιμα παρασκευάσματα που υπάρχουν πλέον, τα οποία δεν είναι τίποτα άλλο από πολύ αραιωμένα χρώματα, έτοιμα για την τεχνική του wash. Τα λάδια ζωγραφικής χρησιμοποιούνται χρόνια τώρα ανάμεσα στους μοντελιστές και υπάρχουν και λάδια ζωγραφικής τα οποία μπορούμε να τα βρούμε σε όλα τα καταστήματα ειδών ζωγραφικής. Υπάρχουν και λίγο πιο εξειδικευμένα από μάρκες που είναι πιο κοντά στο μοντελιστικό κόσμο. Τα έτοιμα παρασκευάσματα έχουν κάνει εμφάνισή τους τα τελευταία χρόνια και είναι πιο πολύ για ευκολία. Βέβαια, μας δίνουν και περισσότερες αποχρώσεις. Οπότε, είτε πάμε στα λάδια ζωγραφικής όπου φτιάχνουμε την απόχρωση που θέλουμε και την αραιώνουμε πάρα πολύ, είτε πάμε στα έτοιμα παρασκευάσματα που απλά βάζουμε το πινελάκι και αρχίζουμε και κάνουμε το wash. Ας πούμε λοιπόν ποιες είναι οι προϋποθέσεις που πρέπει να υπάρχουν προκειμένου να προχωρήσουμε στην τεχνική του wash. Η πρώτη και βασική προϋπόθεση είναι η επιφάνεια στην οποία θέλουμε να εφαρμόσουμε την τεχνική του wash να έχει περαστεί με γυαλιστερό βερνίκι και να έχουμε αφήσει και αρκετό χρονικό διάστημα να έχει στεγνώσει πολύ καλά το βερνίκι. Επίσης θα πρέπει να έχουν μπει οι χαλκομανίες, αν υπάρχουν χαλκομανίες σε εκείνη την περιοχή, και αυτές με τη σειρά τους να έχουν σφραγιστεί με βερνίκι. Ο λόγος που θέλουμε γυαλιστερό βερνίκι είναι ο εξής. Το γυαλιστερό βερνίκι βοηθάει το αραιωμένο χρώμα να τρέχει πάνω στις λεπτομέρειες της επιφάνειας, είτε αυτές είναι περιψωμένες είτε είναι χαραγμένες, οπότε αναδεικνύει όλη τη λεπτομέρεια που είναι πάνω στο καλούπι. Πολλές φορές θα δούμε ότι βάφοντας μία επιφάνεια, κάποιες λεπτομέρειες οι οποίες είναι είτε περιψωμένες είτε χαραγμένες γίνονται λίγο πιο αχνές, δηλαδή χάνονται λίγο από το στρώμα της βολιάς. Η τεχνική του wash βοηθάει όλες αυτές τις λεπτομέρειες να αναδειχθούν. Ο δεύτερος πολύ βασικός επίσης λόγος που χρειαζόμαστε ένα στρώμα τουλάχιστον με βερνίκι είναι ότι τα χρώματα που χρησιμοποιούμε για το wash, είτε είναι λάδια ζωγραφικής είτε έτοιμα παρασκευάσματα, είναι χρώματα τα οποία διαλύονται με white spirit. Το white spirit είναι αρκετά δυνατό και αρκετά επιθετικό διαλυτικό μέσο, οπότε προσπαθούμε να αποφύγουμε την όποια αντίδραση με το χρώμα που έχουμε βάψει το μοντέλο μας. Θα πάμε τώρα λοιπόν να δούμε στην πράξη πώς χρησιμοποιούμε και τα δύο. Πώς αραιώνουμε τα λάδια ζωγραφικής και πώς χρησιμοποιούμε τα έτοιμα, τα washes του εμπορίου. Για πάμε να δούμε. Θα δούμε λοιπόν πρώτα πώς χρησιμοποιούμε τα λάδια ζωγραφικής για την τεχνική του wash. Εδώ βλέπουμε τρεις διαφορετικές μάρκες λαδιών. Οι δύο είναι κλασικές μάρκες που μπορούμε να βρούμε σε όλα τα είδη ζωγραφικής. Αυτή εδώ είναι πιο εξειδικευμένη για μοντελισμό. Η εταιρεία αυτή βγάζει και pigments, βγάζει και washes έτοιμα κτλ. Παρ' όλα αυτά, όλες κάνουν στην ουσία την ίδια δουλειά και όλες διαλύονται με white spirit. Πάμε λοιπόν τώρα να το δούμε λίγο στην πράξη. Πρώτα θα δούμε πώς αραιώνουμε το λάδι ζωγραφικής και μετά πώς θα εφαρμόζουμε πάνω σε επιφάνειες που θέλουμε. Παίρνουμε μια οδοντογλυφίδα λίγη ποσότητα το λάδι. Το βάζουμε σε ένα μικρό δοχείο, σε ένα καπάκι, οτιδήποτε μας βολεύει. Το συγκεκριμένο που βλέπετε εδώ αυτή τη στιγμή είναι δοσομετρητής από κάποια αντιβίωση, αν θυμάμαι καλά. Μέσα εδώ θα ρίξουμε διαλυτικό. Να ξέρετε ότι υπάρχουν και άοσμα διαλυτικά, υπάρχει και άοσμο white spirit στην αγορά. Οπότε αν δουλεύετε σε κλειστό χώρο, καλό θα ήταν να το προτιμήσετε. Βάζουμε αρκετό white spirit και διαλύουμε την μπογιά.
Βλέπω ότι είναι τελείως ρευστή. Έχει μείνει λίγο αδιάλειπτη. Τη διαλύουμε όσο μπορούμε. Και τώρα είναι έτοιμη για να ξεκινήσουμε να κάνουμε wash. Χρησιμοποιούμε ένα λεπτό πινέλο για να μπορούμε να το βάζουμε πάνω στις λεπτομέρειες και θα δούμε τώρα πως ρέει το wash, πως ρέει η διαλυμένη μπογιά, η αραιωμένη μπογιά πάνω στις λεπτομέρειες. Βάζουμε λοιπόν το πινέλο μας μέσα στο πολύ αραιωμένο χρώμα και αρχίζουμε και ακουμπάμε το πινέλο πάνω σε βλακώσεις. Μην φοβηθείτε να βάλετε πολλή ποσότητα, γιατί ούτως ή άλλως μετά θα δούμε πώς θα το καθαρίσουμε για να μείνει μόνο στα σημεία που θέλουμε. Το πόσο πολύ θα αραιώσουμε το λάδι ή πόσο λίγο εξαρτάται καθαρά από την περίπτωση που θέλουμε κάθε φορά να... Δεν υπάρχει κάποιος κανόνας για το πόσο πολύ ή πόσο λίγο πρέπει να είναι αραιωμένο το λάδι. Εξαρτάται καθαρά από την περίπτωση, την επιφάνεια, το πόσο υγρό θέλουμε να είναι, πόσο ρευστό θέλουμε να είναι, αν θέλουμε να είναι λιγότερο ρευστό. Σε γενικές γραμμές όμως, αν το αραιώσετε έτσι όπως σας έδειξα, βλέπετε ότι οδηγείται μόνο του στις λεπτομέρειες. Ήρθε η ώρα λοιπόν να καθαρίσουμε το επιπλέον wash που έχει μείνει. Όπως βλέπετε είναι αρκετή η μπογιά που έχει μείνει και δεν είναι μόνο στα panel lines. Οπότε πάμε τώρα να το καθαρίσουμε για να μείνει η μπογιά μόνο μέσα στις γραμμές και να τις αναδείξει. Χρησιμοποιούμε πάλι White Spirit και μερικές μπατονέτες. Φωτίζουμε την μπατονέτα στο White Spirit και αρχίζουμε να καθαρίζουμε την μπογιά που περισσεύει.
Μπορούμε να δούμε λοιπόν ότι πλέον φαίνονται οι γραμμώσεις, φαίνονται οι χαραγμένες γραμμές πάνω στο φτερό. Και έτσι αναδεικνύεται η λεπτομέρεια του μοντέλου. Νομίζω ότι είναι πολύ εύκολη η τεχνική και η αρχάριους και δίνει χαρακτήρα στο μοντέλο μας. Στο επόμενο στάδιο αυτού του βίντεο θα δούμε τώρα τα έτοιμα παρασκευάσματα, όπως σας είπα στην αρχή, που είναι μπουκαλάκια που έχουν μέσα ήδη πολύ αραιωμένη μπογιά, για να κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Πάμε λοιπόν να δούμε. Αυτά εδώ είναι τα έτοιμα παρασκευάσματα, κάποια από τα έτοιμα παρασκευάσματα, υπάρχουν πολλά, υπάρχουν και τα Tamiya, υπάρχουν και άλλες εταιρείες. Αυτά είναι κάποια που έχω εγώ, είναι της ΑΚ, είναι της MIG. Και όπως θα δείτε ήδη εδώ πέρα έχουμε κάποιες αποχρώσεις, ας πούμε λέει εδώ neutral brown, εδώ έχουμε light gray panel liner, εδώ έχουμε για παράδειγμα έτοιμο wash για τη σκόνη που είναι στα αεροδρόμια, για τους τροχούς των αεροσκαφών. Εδώ υπάρχει έτοιμο wash για τις εξατμίσεις των αεροσκαφών, blue for Panzer Grey. Εδώ είναι για τα οχήματα του ΝΑΤΟ. Υπάρχουν διάφορα. Άμα δείτε, ξέρω αν φαίνεται, είναι πολύ αραιωμένα χρώματα. Γι' αυτό και πριν από τη χρήση, επειδή κάθεται κάτω η μπογιά, καλό είναι να τα κουνάμε πάρα πολύ καλά. Και από εκεί πέρα, μόλις τα κουνήσουμε, είναι έτοιμα για χρήση. Δεν χρειάζεται ούτε διάλυση, δεν χρειάζεται ούτε αραίωση με white spirit, ούτε τίποτα. Αυτά εδώ τα συγκεκριμένα είναι σμάλτα, οπότε είναι αραιωμένα με white spirit ή κάποιο αντίστοιχο διαλυτικό. Οπότε και πάλι για να τα χρησιμοποιήσουμε θα πρέπει να έχουμε προετοιμάσει την επιφάνεια που θέλουμε να κάνουμε wash με κάποιο γυαλιστερό βερνίκι. Γενικά να έχουμε σφραγίσει τα χρώματα που είναι από κάτω, διότι αν αντιδράσουν, όπως καταλάβετε, θα σηκώσει το χρώμα και θα γίνει χάλια. Πάμε λοιπόν να το δούμε λίγο στην πράξη πώς τα εφαρμόζουμε. Ανακοινούμε πολύ καλά, όπως είπαμε, για να κατευθεί καλά το χρώμα. Και πλέον είναι έτοιμο προς χρήση. Όπως μπορείτε να δείτε, είναι πολύ αραιωμένο. Και ακολουθεί τις γραμμές των οργάνων και τα panels. Εδώ λοιπόν ολοκληρώνεται αυτό το βίντεο. Ελπίζω να το βρήκατε χρήσιμο και κατανοητό. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο και σας αρέσει το κανάλι γενικότερα, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε πατώντας το subscribe
και το καμπανάκι που είναι δίπλα, ούτως ώστε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε καινούριο βίντεο που ανεβαίνει στο κανάλι. Θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο βέβαια, είτε με τεχνικές είτε με διάφορα χρηστικά θέματα, τα οποία λίγο πολύ μας απασχολούν όλους. Καλή συνέχεια!